Το καλοκαίρι μας δεν μπορεί να μην ξεκινά εδώ στον Κάλαμο, στην Καλλιτεχνική Ένωση Δήμου Οροπού, όπου κάθε χρόνο ερχόμαστε, διότι υπάρχει μια πολύ δεμένη ομάδα, μια όμορφη παρέα θα έλεγα εγώ, όπου κάθε καλοκαίρι μας συντροφεύει με τις εξαιρετικές παραστάσεις της, τα θεατρικά έργα, τις συναυλίες, και φέτος από ό,τι πληροφορούμε ήδη θα είναι πάρα πολλές. Έχουμε μαζί μας την Τζο Σαράντη, η οποία είναι και πρόεδρος της Καλλιτεχνικής Ένωσης Δήμου Οροπού, ή αλλιώς Καλένδο, έτσι όπως την έχουμε συνηθίσει, και θα μας πει για το φετινό πρόγραμμα. Καταρχήν χαίρομαι που ξαναβρεθήκαμε. Ξεκινάμε φέτος με ένα πρόγραμμα πιο μεγάλο από το περσινό. Είμαστε πολύ χαρούμενοι γιατί ό,τι έχουμε δημιουργήσει το έχουμε δημιουργήσει με αγάπη. Είμαστε μια ομάδα, το Group Θεατράι, που κάθε χρόνο προχωράμε και βάζουμε ένα λιθαράκι παραπάνω και ξεκινάμε. Είχατε πολλά νέα μέλη φέτος? Ναι, έχουμε φτάσει τα 20 μέλη φέτος. Εξαιρετικά. Ναι, πήγε πολύ καλά. Και πώς είναι η ομάδα, έτσι, έχει την ίδια ένωση, την ίδια ζέση όπως κάθε χρόνο? Κατά περίεργο τρόπο ναι, γιατί εμείς οι παλιοί με την αγάπη μας και οι νέοι με τη δική τους δημιουργούμε, ενωνόμαστε και φτιάχνουμε πράγματα δικά μας. Έχει σημασία. Άρα λοιπόν έχουμε θέατρο, έχουμε μουσική, έχουμε παιδικές παραστάσεις, έτσι, πλήρες πρόγραμμα. Θέατρο σκιών, το οποίο νομίζω ότι θα εντυπωσιάσει και φέτος, όπως και κάθε χρόνο, έτσι. Να αναφέρω ότι πλέον εδώ, από πέρυσι ξεκίνησε, γίνεται μια ανταλλαγή πολιτισμού. Δηλαδή, εμείς κατεβήκαμε στην Αθήνα με το Hyperspace, το Off Stage, στο Off Festival στο Επικολονό, με πολύ καλές κριτικές. Αναμένουμε και τα αποτελέσματα του διαγωνισμού. Καθώς επίσης και φέρνουμε και παραστάσεις όπως τα παιδιά που θα έρθουν από το Εγάλεο, τι έχει το μενού και την Αγρυπνία. Γίνεται δηλαδή ένα πολύ ωραίο πάντρεμα πολιτισμού. Κατεβαίνουμε εμείς κάτω, έρχονται άλλες παραστάσεις εδώ, ο Τάκης ο Χρυσικάκος, η Τάνια Τρίπη. Χαιρόμαστε ιδιαίτερως γιατί κοντά στα 10 χρόνια τώρα είναι το 6ο φεστιβάλ. Αυτό το πράγμα αρχίζει και αποδίδει καρπούς. Ακριβώς. Δηλαδή το ότι κατεβήκαμε στο Επικολονό. Αυτό ήθελα να το αναφέρουμε, ότι η παράσταση που παρουσιάστηκε πέρυσι στο φεστιβάλ, το Hyperspace, έπαιξε στο θέατρο στο Επικολονό, όπου είχε πολύ μεγάλη συμμετοχή. Ανάμεσα σε 23 επαγγελματικές παραστάσεις. Ακριβώς. Αυτό είναι το... Κάτι το οποίο δείχνει και τα βήματα τα οποία κάνει κάθε χρόνο η Καλένδο. Και αυτό που θέλω να επισημάνω είναι ότι κατεβήκαμε κάτω στην Αθήνα και έχει αρχίσει και γίνεται γνωστό το δικό μας φεστιβάλ. Ακριβώς. Και μας φαίνεται περίεργο γιατί η όλη ιστορία εδώ πέρα είναι εντελώς ερασιτεχνική, έτσι. Εννοείται. Η εμπειρία σας πώς ήταν στο Επικολονό? Θα σας πούνε και τα παιδιά. Νομίζω ότι άξιζε τον κόπο και την ταλαιπωρία, γιατί είναι μεγάλη ταλαιπωρία να κατεβάσεις σκηνικά, να κάνεις πρόβες μία μόνο μέρα σε μία σκηνή πρωτόγνωρη με θεατρόφιλο κοινό και αυστηρό κοινό. Αλλά νομίζω ότι κερδίσαμε τις εντυπώσεις. Τουλάχιστον αυτό μας είπανε και είχα και την τιμή κιόλας να μιλήσω και με τη δασκάλα μου, την Ελένη τη Σκότη κάτω, η οποία ήταν πολύ συγκινημένη. Ήταν μια πάρα πολύ ωραία εμπειρία που πιστεύω ότι μπορεί και να ξαναγίνει, αλλά θα το δούμε στο μέλλον. Πολύ σημαντικό. Να πάμε τώρα, Νίκο, στο Για μια ζωή. Στο Για μια ζωή, το οποίο το σκηνοθετείς, έτσι. Λοιπόν, εδώ είναι το σκηνικό, είμαστε στο σκηνικό του Για μια ζωή. Μια ιστορία η οποία την έχουμε πάρει από τη ζωή του αδερφού του Ζήση Λαγιώκα, από ο οποίος συμμετέχει και κάνει ο ίδιος τον αδερφό του, ερμηνεύει δηλαδή τον αδερφό του, ο οποίος είναι θανών, τετραπληγικός. Έχουμε κάνει μια μίξη της ζωής του Γιώργου με το My Left Foot που είχε παίξει ο Daniel Day-Lewis. Τα κείμενα τα έχει γράψει ο ίδιος ο Ζήσης μαζί με τη Σοφία την Πιτικάκη και εμένα. Δηλαδή είναι κείμενα της ομάδας, έτσι. Και όπως ανέφερε και η Τζο, θα απαιχτεί 15, 16, 17 και 18 Ιουλίου. Από παιδιά, φυσικά, από άτομα του εργαστηρίου που, όπως είπε η Τζο, έχουμε φτάσει στα 20 άτομα. Τι περιμένεις να νιώσει ο θεατής βλέποντας αυτό? Λοιπόν, πρώτης ακούγεται λίγο περίεργο και λίγο έτσι
σε στενοχωρεί το ότι θα πας να παρακολουθείς μια παράσταση όπου ο πρωταγωνιστής θα είναι ένα άτομο με τετραπληγία. Το θέμα είναι τι μηνύματα βγαίνουν από αυτό το έργο και πώς τελειώνει αυτή η παράσταση με τα μηνύματά του και την ελπίδα που σου δίνει για το τι μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος στο διάβα της ζωής του. Δεν θα πω περισσότερα πράγματα γιατί έχει αρκετές εκπλήξεις το έργο και σε κρατάει συνέχεια σε εγρήγορση. Από καλή επιτυχία, καλή αρχή λοιπόν στο φεστιβάλ και αυτό είναι το σημαντικό νομίζω, ότι βλέπεις πράγματα τα οποία έχουν γεννηθεί εδώ, μέσα από μια ομάδα, μέσα από μια παρέα, σιγά σιγά να γίνονται κάθε χρόνο και καλύτερα και φτάσαμε έτσι και να παίζονται στην Αθήνα και να μαθαίνουν πια και έξω από την περιοχή μας. Να πω δε ότι εγκαινιάζουμε τη νέα μας σκηνή, η σκηνή μεταφέρθηκε στη νότια μεριά του χώρου. Η ακουστική είναι πολύ πολύ καλύτερη και οι θέσεις τις οποίες έχουμε πλέον είναι υπερτιπλάσιες. Ακριβώς. Να είναι καλά ο Γιάννης ο Σελεπές, ο οποίος είναι κάθε μέρα εδώ, δίνει την ψυχή του, είναι ο καλλιτεχνικός μας διευθυντής, πρώην πρόεδρος, σκηνογράφος μας, ηχολήπτης μας, φωτιστής, τα πάντα όλα. Λοιπόν, όπως είπαμε, η παράσταση η οποία παρουσιάστηκε πέρυσι εδώ στο φεστιβάλ, ένα κείμενο που γεννήθηκε από αυτήν την ομάδα εδώ, έπαιξε στο Επικολονό, έπαιξε στην Αθήνα και άνοιξε σε ένα καινούργιο κοινό, πολύ ευρύτερα από την περιοχή μας και θα ήθελα να μου πούνε τα παιδιά εδώ, ο Γιώργος και ο Ζήσης, την εμπειρία τους, έτσι, παίζοντας σε μια πιο έτσι, μεγάλη σκηνή, με ένα πιο αυστηρό θα λέγαμε κοινό, όπως είπε και ο Νίκος Φαργάκης. Ναι, ήταν μια εμπειρία μοναδική, για μας τουλάχιστον που είμαστε ερασιτέχνες. Ήταν κάτι το οποίο δεν το περιμέναμε. Όλα ξεκίνησαν από μια ιδέα του Νικόλα, στο να συμμετέχουμε στο φεστιβάλ, προκριθήκαμε, πήγαμε. Εγώ προσωπικά δεν το κρύβω ότι είχα πάρα πολύ άγχος. Ήταν η πρώτη μου έτσι εμφάνιση, παρόλο που είμαι πολλά χρόνια ερασιτέχνης στο οποίο, ήταν η πρώτη μου εμφάνιση σε ένα ας πούμε επαγγελματικό θέατρο και σε μια επαγγελματική σκηνή. Αλλά το θετικό στην όλη ιστορία ήταν ότι πήγαμε αρκετά καλά, ότι το απολαύσαμε πάρα πολύ και ότι είχαμε πάρα πολύ θετικά σχόλια από τον κόσμο που μας είδε. Αυτό είναι πιο σημαντικό. Αυτό κρατάω εγώ από αυτή την ιστορία. Έτσι, γιατί έγινε και ένα κοινό το οποίο παρακολουθεί πολύ πιο συχνά θέατρο, βλέπει παραστάσεις, οπότε... Μα αυτό ήταν και το άγχος μας. Ακριβώς. Είχες άγχος? Πάρα πολύ. Είχες, Ήταν η πρώτη φορά που είχα τόσο πολύ άγχος πριν βγω στη σκηνή. Εντάξει, λογικό. Πάντως ανταπεξήλθες όμως, έτσι. Νομίζω ότι αυτό ήταν που μου έδωσε την όθηση για να πάω καλύτερα από κάθε άλλη φορά. Μπράβο. Αυτό είναι. Συγχαρητήρια. Ευχαριστούμε πολύ. Γιώργο, εσύ? Τι να πω κι εγώ, ανάμεικτα τα συναισθήματα, πρωτόγνωρη εμπειρία, πιστεύω και για τα 4 μέλη της ομάδας που παίξαμε και για τον Νικόλα που μας συνόδευσε, την Τζο που μας βοήθησε, τον Γιάννη, ήμασταν όλοι μια ομάδα. Εγώ κρατάω έτσι όλο αυτό το δέσιμο που δημιουργήθηκε, πέρα από το κομμάτι της παράστασης, περάσαμε πολύ ωραία, πήγαμε καλά. Και ερχόμαστε και στα καλύτερα. Εξαιρετικά. Αυτό. Εξαιρετικά. Να έρθουμε τώρα για μια ζωή, έτσι. Αυτό θα είναι το φετινό της ομάδας, Group Theatri, έτσι καλά το λέω. Ή θέατροι. Ή θέατροι, εντάξει. Όπως το διαβάσει κανείς, έτσι, ακριβώς. Θα ξεκινήσω με εσένα, Σοφία, Ναι. που έχεις συμβάλει στο κείμενο. Τι συναισθήματα θεωρείς ότι θα αφήσει η φετινή αυτή παράσταση στο κοινό? Κοίταξε να δεις. Προσωπικά θεωρώ ότι η παράσταση αυτή, πέρα από την κεντρική της θεματική που είναι η καθημερινότητα των ατόμων με αναπηρία, ξέρεις, συμπεριλαμβάνει και κάτι άλλο πάρα πολύ σημαντικό που συνήθως δεν το βλέπουμε να παρουσιάζεται τόσο, το οποίο είναι η καθημερινότητα των φροντιστών των ατόμων με αναπηρία. Και αυτό είναι μια πολύ σημαντική πτυχή της όλης κατάστασης. Δηλαδή, πέρα από τον αγώνα των ίδιων των ατόμων, κάνουν αντίστοιχο αγώνα και αυτοί που τους φροντίζουν, που τους αγαπούν, που είναι δίπλα τους. Οπότε πιστεύω ότι αυτό το μήνυμα είναι πολύ σημαντικό να περάσει. Αλλά θεωρώ ότι η παράσταση έχει και άλλα μηνύματα πιο καθολικά, ας πούμε, πέρα από την κεντρική ιστορία που παρουσιάζει. Θα μπορούσε ο καθένας να βρει κάτι μέσα σε αυτήν που να ταυτιστεί, να τον αγγίξει. Σωστά. Όταν ολοκληρώθηκε το κείμενο, όταν είδατε τις πρώτες πρόβες, πώς σου φάνηκε? Είναι αυτό το οποίο περίμενες ετοιμάζοντας το κείμενο? Νομίζω ότι ξεπερνάει και τις προσδοκίες που είχα προσωπικά. Εμένα ήταν μεγάλη μου χαρά που συμμετείχα και συγγραφικά στο συγκεκριμένο έργο.
Αλλά νομίζω ότι τα παιδιά που παίζουν, δηλαδή και όλη αυτή η προσπάθεια και τα σκηνικά του Γιάννη και όλη αυτή η συνολική προσπάθεια που έχει γίνει, το έχει απογειώσει ακόμα περισσότερο. Άλλωστε, σε αυτή την ομάδα νομίζω ότι αυτό είναι πάντα που ξεχωρίζει. Αυτή η ομαδικότητα και αυτή η χημεία που πάντα βρίσκεται. Ακριβώς. Έτσι. Εσύ, Σοφία, είσαι νέο μέλος στην ομάδα. Ναι. Πώς σου φάνηκε αυτή η χημεία και αυτό το δέσιμο που υπάρχει? Σαν να τους ήξερα χρόνια. Από την πρώτη στιγμή που ήρθα το αισθάνθηκα αυτό. Δηλαδή η πρώτη μου ατάκα ήταν λοιπόν εμένα με έχετε παντρευτεί, να το ξέρετε από εδώ και πέρα. Τελείωσε. Εδώ θα γεράσω. Ήταν δεδομένο. Εξαιρετικά. Να πάμε και σε επίσης ένα νέο μέλος, στην Κατερίνα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Για πες τώρα τα συναισθήματά σου που ήρθες και εσύ σε μια ομάδα έτσι τόσο δεμένη. Λοιπόν, είναι η πρώτη μου φορά που είμαι σε μια θεατρική ομάδα. Δεν το περίμενα, να σου πω την αλήθεια. Δηλαδή, στην πρώτη πρόβα που ήρθα για την παράσταση, νόμιζα ότι δεν το ζω. Δεν μπορούσα να το συνειδητοποιήσω ότι είμαι σε μια πρόβα και ότι το βλέπω από άλλη από το εκεί. Είναι ένα υπέροχο ταξίδι από τον Οκτώβριο που ξεκινήσαμε και στο Group Theatre, στα εργαστήριά μας, αλλά και στις πρόβες για την παράσταση. Νιώθω μεγάλη τιμή που επιλέχθηκα για την παράσταση. Σίγουρα γιατί η παράσταση αυτή μιλάει για ένα αληθινό πρόσωπο που δεν βρίσκεται κοντά μας, αλλά όχι μόνο και το συγκεκριμένο πρόσωπο, ταυτίζονται πολλά άτομα με κινητικές αναπηρίες. Και εγώ προσωπικά το αφιερώνω σε όλα τα άτομα με κινητικές αναπηρίες. Αυτό. Και θα μας πει τώρα, Τζο, η ζωή μάλλον τελικά, έτσι, γιατί Η ζωή, ναι. Μόλις μάθαμε ότι το για μια ζωή τελικά δεν είναι για μια ζωή που λέμε, αλλά αφορά μια συγκεκριμένη ζωή. Είναι και η ζωή, είναι και η αδερφή του Γιώργου τελικά. Το έργο είναι αφιερωμένο στο Γιώργο Λαγιόκαμπα. Ξεκίνησε από ένα αυτοσχεδιασμό που κάναμε πέρσι με το Ζήση και η ιδέα υλοποιήθηκε τελικά και είμαι πολύ χαρούμενη γι' αυτό. Κάνω τη ζωή, την αδερφή του Γιώργου και μέσα από εκεί βλέπουμε τι μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος οδηγούμενος μέσα από την αγάπη. Ακριβώς. Τι τραβάει, τι αποφάσεις μπορεί να πάρει, πόσο γρήγορα πρέπει να παίρνονται μερικές αποφάσεις για να τραβήξει η ζωή την ανηφόρα. Που δεν είναι ανηφόρα πάντα, είναι βόλτα, Σοφία. Ακριβώς. Και τελικά αυτό κρατάω. Η ζωή δεν είναι αγώνας, είναι βόλτα. Σε αυτή την παράσταση εγώ παίζω το Γιώργο, το άτομο με την αναπηρία, ο οποίος είναι ένα πραγματικό πρόσωπο, υπήρξε πραγματικό πρόσωπο, ήταν αδερφός μου για 50 και πλέον χρόνια. Αυτό που θέλω να πω εγώ είναι ότι όταν πήραμε την απόφαση να γράψουμε αυτό το έργο, να κάνουμε αυτή την παράσταση, εγώ ήθελα να πω κάποια πράγματα από τη ζωή του Γιώργου. Στην πορεία συνειδητοποίησα ότι αυτό που είχε σημασία δεν ήταν τόσο πολύ η ζωή του Γιώργου, αλλά η σχέση του με μένα, η σχέση του στην παράσταση με τη ζωή, η αγάπη που υπήρχε ανάμεσα σε αυτούς τους δυο και αυτή η αγάπη ήταν αυτή που υπερνίκησε όλα τα εμπόδια που δημιουργήθηκαν στη ζωή τους. Ο σκοπός μου για αυτή την παράσταση ήταν να δώσω στον κόσμο να καταλάβει ότι όλοι, μα όλοι, σε αυτή τη ζωή είμαστε εν δυνάμει ανάπηροι. Γιατί δεν γεννιούνται όλοι οι άνθρωποι ανάπηροι, μένουν και από ατυχήματα στη ζωή τους. Επομένως λοιπόν, επειδή όλοι είμαστε εν δυνάμει ανάπηροι, πρέπει όλοι να γνωρίζουμε ανά πάσα στιγμή πώς να αντιμετωπίσουμε αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι με την αγάπη και την κατάλληλη αντιμετώπιση μπορούν να κάνουν σπουδαία πράγματα. Ζήση, πόσο εύκολο ή μάλλον πόσο δύσκολο είναι να μπεις σε αυτόν τον ρόλο, στον ρόλο του αδερφού σου, με το συναισθηματικό φορτίο που το περιβάλλει? Δεν ξέρω αν είναι εύκολο ή δύσκολο, ξέρω ότι είναι μέσα μου. Είναι μέσα μου. Δηλαδή, αυτό το άτομο που θα δείτε πάνω στη σκηνή δεν είμαι εγώ, είναι ο Γιώργος. Έζησα μαζί του 56 ολόκληρα χρόνια. Οπότε καταλαβαίνεις ότι για μένα είναι ένα κομμάτι της ζωής μου. Οπότε εύκολο ή δύσκολο δεν ξέρω. Είναι και θα είναι για πάντα μέσα μου. Οπότε δεν μπορώ να σου το πω. Ήταν πάντα δύσκολο και πάντα εύκολο. Λοιπόν, εκείνο που θέλω να πω είναι ότι ο σκοπός μας όταν γράψαμε αυτό το κείμενο, εγώ, ο Νικόλας και η Σοφία,
Οι ήρωες που χρησιμοποιήσαμε δεν είναι τυχαίοι. Δεν πήραμε δηλαδή απλά 5 ήρωες για να κάνουμε μια ιστορία. Ο κάθε ήρωας της παράστασης αντιπροσωπεύει και ένα κομμάτι, μια ομάδα της κοινωνίας μας. Τον τρόπο που οι άνθρωποι, τα τμήματα της κοινωνίας, κάποιοι βλέπουν τους ανάπηρους. Έχουμε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν θέλει να τους δει, έχουμε την αδερφή η οποία δίνει όλη της την αγάπη για να τους φροντίσει, έχουμε την αρετή η οποία ναι μεν αλλά δηλαδή, ναι εντάξει θα το φροντίσουμε αλλά δεν θα χαλάσουμε και όλη μας τη μέρα τώρα για έναν ανάπηρο. Έχουμε τον Παύλο ο οποίος είναι αφιερωμένος στο καθήκον αυτό, δηλαδή τους αγαπάει και τους φροντίζει χωρίς να έχει καμιά υποχρέωση. Είναι η δουλειά του, αλλά την αγαπάει και το κάνει. Και γενικότερα έχουμε τη Μυρσίνη, η οποία ερωτεύεται τελικά έναν τέτοιο άνθρωπο, γιατί πέρα από την εμφάνιση και πέρα από τη λειτουργικότητα ενός ανθρώπου, υπάρχουν και άλλα χαρίσματα ψυχικά που μπορεί να κάνουν έναν άνθρωπο να αγαπηθεί. Και όλα αυτά δηλαδή. Δηλαδή ουσιαστικά αυτή την παράσταση δεν θέλω ο κόσμος να τη δει απλά σαν μια όμορφη ιστορία ενός ανάπηρου ανθρώπου, αλλά σαν μια ιστορία που έχει να πει πολλά πράγματα για την κοινωνία μας και για την αντιμετώπιση της κοινωνίας, τη συμπεριφορά της κοινωνίας απέναντι στα άτομα με αυτά τα προβλήματα. Άλλωστε, αυτή είναι και ο προορισμός, νομίζω, τελικά της τέχνης. Να αφήσει κάτι στον Καλά, άνθρωπο. ναι, σαφώς το θέατρο αυτός είναι ο σκοπός. Όταν θα κλείσουν τα φώτα, πια, ναι. Το έργο είναι μυθοπλασία, έτσι. Δεν είναι η πραγματική ζωή του Γιώργου. Ναι. Υπάρχουν όμως κάποια χαρακτηριστικά γνωρίσματα και κάποιες σκηνές οι οποίες έχουν αλήθειες, δηλαδή είναι πραγματικές σκηνές από τη ζωή του. Παραδείγματος χάρη, ο Γιώργος δεν ήταν ζωγράφος. Εδώ στην παράσταση τον έχουμε κάνει ζωγράφο. Θέλω λοιπόν να πω και να ευχαριστήσω προσωπικά τη Σοφία, την Πιτικάκη, για τους υπέροχους πίνακες που έφτιαξε για αυτή την παράσταση. Κάθε πίνακας, πριν τον ζωγραφίσει, κάναμε ατέλειτες κουβέντες για το θέμα. Λοιπόν, πίστεψέ με, οι πίνακες που θα δεις, όπως αυτός και όλοι οι άλλοι, δεν είναι απλά ζωγραφιές. Είναι πληγές ανοιχτές. Γιώργο, υποδίεσαι ένα ρόλο του ανθρώπου, ο οποίος είναι, όπως είπαμε, ανιδιοτελώς δίπλα στους ανθρώπους, έτσι, στον ανάπηρο, ας πούμε, που πρέπει να σταθεί δίπλα του. Σε μια κοινωνία η οποία δεν ξέρω πώς το βλέπεις εσύ, πώς το βλέπετε και οι υπόλοιποι, αλλά εγώ θεωρώ ότι υπάρχει πολύ μεγάλος μισαναπηρισμός. Ναι. Δυστυχώς, είμαστε μια πολύ συντηρητική κοινωνία. Ναι. Τι θεωρείς ότι μπορεί να κομίσει στην όλη συζήτηση που θα ανοίξει η παράσταση αυτή? Πιστεύω ότι στην κοινωνία που ζούμε σίγουρα υπάρχει το κακό, αλλά υπάρχει και πάρα πολύ καλό. Και πρέπει να ψάξουμε για να το βρούμε αυτό το καλό, αλλά υπάρχει δίπλα μας. Ο Παύλος πιστεύω ότι είναι ένας τέτοιος άνθρωπος που μπορεί να ξεκινάει γιατί είναι η δουλειά του, αλλά καταλήγει να το κάνει και ανιδιοτελώς κάποια στιγμή. Γιατί όμως το κάνει και δεν το κάνουν άλλοι? Αυτό είναι το... Γιατί το κάνει? Είναι γιατί αγάπη. αγαπάει τον συνάνθρωπο, γιατί αγαπάει αυτό που κάνει. Γιατί βλέπεις στον ανάπηρο έναν ολόκληρο άνθρωπο. Αυτό. Και εισπράττει αγάπη. Ο Παύλος εισπράττει αγάπη. Και τελικά πιστεύω ότι θα ανταμυθεί στο τέλος, γιατί έρχεται ένας μεγάλος έρωτας στη ζωή του. Ναι. Κρίμε Μέσα από λόγια! Ότι ο Παύλος χρειάζεται και ο ίδιος αγάπη. Ναι, Οπότε παίρνει και δίνει. σωστά. Άλλωστε, το κεντρικό νόημα της παράστασης είναι η αγάπη. Και έτσι κλείνει η παράσταση. Ναι, με την αγάπη. Ναι. Ακριβώς. 25 και 26 Ιουλίου το φεστιβάλ της Καλένδο για το 2026 θα κλείσει με το μονόλογο, ουσιαστικά το κοντραμπάσο, όπως βλέπουμε και εδώ, όπου θα έχουμε λοιπόν ένα μονόλογο του Νίκου Καραμάνου. Έτσι. Ο μονόλογος είναι του Πάτρικ Ζίσκιντ. Είναι Γερμανός συγγραφέας, από τους πλέον ενδιαφέροντες σύγχρονους. Γεννήθηκε το 1946, είναι ακόμα εν ζωή. Το πιο γνωστό του έργο είναι το Άρωμα, το οποίο έγινε best seller το 1985. Είναι ένα έργο που επί της ουσίας με απασχόλησε εξαιτίας του Γιάννη. Το κοντραμπάσο είναι ένα έργο που θεωρητικά δεν αφορά κανέναν. Θα έλεγα ότι δεν χρειάζεται κανείς να έρθει να το δει. Και Αυτό το γράφουμε. Όχι, το γράφουμε και θα εξηγήσω γιατί το λέω. Λοιπόν, μια από τις προσφυλείς μου συνήθειες είναι όταν προσπαθώ να μάθω τα λόγια σε ένα ρόλο, να βγαίνω έξω, να κάθομαι να πίνω καφέ και να λέω τα λόγια. Κάποια στιγμή λοιπόν την προηγούμενη εβδομάδα καθόμουν σε ένα μαγαζί στον Οροπό, δίπλα στη θάλασσα και έλεγα τα λόγια. Προφανώς μπορείτε να καταλάβετε ότι ένας μονόλογος 1 ώρα και 20 λεπτά δεν είναι μια απλή υπόθεση. Λοιπόν, δίπλα μου ήταν μια κυρία.
Έλεγα, κάποια στιγμή την κοίταζα κιόλας. Λέει, συγγνώμη, τα πιστεύετε αυτά που λέτε? Λέω, βεβαίως. Λέει, είστε τρελός. Λέω, αυτό ακριβώς θέλω να ακούσω, ότι έχω πάρει το ύφος που πρέπει. Λοιπόν, στη συνέχεια μου λέει, τι είναι αυτό, περί τίνος πρόκειται? Της εξηγώ μέσα σε άκρες περί τίνος πρόκειται. Δεν νομίζω, μου λέει, ότι με αφορά αυτό το πράγμα. Δεν θα ερχόμουν ποτέ στο θέατρο να δω κάτι τέτοιο. Λέω, και πολύ καλά θα κάνετε. Στη συνέχεια, όσο προχωρούσε η κουβέντα και άρχισε να ρωτάει περισσότερα πράγματα από το έργο, άρχισε να λέει, α, έτσι είναι η ξαδέρφη μου. Α, έτσι είναι ο γείτονας. Α, έτσι είναι το ένα, έτσι είναι το άλλο. Από εκεί λοιπόν που έλεγε ότι δεν θα έρθω να το δω, στο τέλος λέει, κοιτάξτε να δεις, εγώ δεν μπορώ να ακούω μονόλογο 1 ώρα και 20 λεπτά και να μην μιλάω. Θα έρθω, αλλά θα κάνω ερωτήσεις. Και θα κάτσω και μπροστά. Λέω, θα κάτσετε μπροστά, θα κάνετε ερωτήσεις, αλλά θα σας απαντάει ο τρελός, όχι εγώ. Να το ξεκαθαρίσουμε αυτό. Λοιπόν, το κοντραμπάσο θεωρητικά είναι μια διάλεξη περί μουσικής. Θεωρητικότατα. Από τα πόρτα του Αδάμ πέρυσι που έκοβες πας στο... Κατά βάση όμως δεν πρόκειται γι' αυτό. Το κοντραμπάσο είναι αφορμή για να μιλήσει ένας τραγικός άνθρωπος για τη ζωή του. Μια ζωή η οποία έχει τα πάντα, με κυρίαρχο πάντα ένα μεγάλο έρωτα, έναν ανομολόγητο έρωτα, έναν έρωτα ο οποίος δεν πρόκειται ποτέ να φτάσει στην πραγμάτωσή του. Είναι αυτό που κυρίως τον βασανίζει, τον απασχολεί και γύρω από αυτό πλέκεται ολόκληρο το έργο. Το έργο αφορά τη μουσική, αλλά δεν είναι το κυρίαρχο. Υπάρχει το κοντραμπάσο, να πούμε ότι ο Γιάννης δεν είναι τυχαία εδώ. Δεν είναι επειδή είναι δικό του το γαργάλιμα για να παίξω αυτό το έργο και να τεστάρω αν, ας πούμε, είμαι ακόμα μακριά από το Αλτσχάιμερ και την άνοια. Γιάννη, τι έφτιαξε εδώ? Λοιπόν, ο Γιάννης έφτιαξε αυτό που βλέπετε από μια ντουλάπα από τα σκουπίδια. Δεν ξέρω αν μπορείτε να συνειδητοποιήσετε, ας πούμε, τη δυσκολία του εγχειρήματος. Ναι, παίζει το μεταξύ κανονικά. Τα κουρδίσματα σας τα εξηγήσω εγώ στο έργο. Λοιπόν, επί της ουσίας, λοιπόν, αυτό είναι ο πρωταγωνιστής. Βρίσκεται στη μέση, σε ένα στενό και ασφιχτικό χώρο που πραγματικά καταπιέζει τον κοντραμπασίστα και το χρησιμοποιεί για να εξυψώσει τον εαυτό του, για να τον κατεβάσει στα βάραθρα, για να αντικαταστήσει τη γυναίκα που αγαπάει, για να αντικαταστήσει τα πάντα. Δηλαδή, επί της ουσίας, μια προβολή του εαυτού του και όλων των προβλημάτων του είναι το ίδιο το όργανο. Πιστεύω ότι έχει ενδιαφέρον για όλους. Όσο και αν φαίνεται στην αρχή ότι κάποιοι θα πούν τι ήρθαμε να δούμε τώρα και τι μας νοιάζει, σε λίγο θα αρχίσουν να βλέπουν κομμάτια του εαυτού τους, κομμάτια συγγενή τους, κομμάτια του γειτονά τους και γενικά θα δούνε πολλές συμπεριφορές, πολύ οικίες από την κοινωνία μας σήμερα. Πάω και στο Γιάννη τώρα, ο οποίος... Τι να πω για σένα, ρε Γιάννη, δηλαδή, εντάξει, και μόνο αυτό, εντάξει, φτάνει, αλλά ο Γιάννης εδώ πέρα έχει κάνει τα πάντα, έτσι. Κόβει, ράβει, φωτίζει. Δεν θα υπήρχαμε χωρίς το Γιάννη. Είναι η ψυχή της καλά, έτσι. Τώρα μας βρήκες στην άλλη μεριά, έτσι, συνήθως με βρίσκες εδώ να κάθομαι στο stage. Ακριβώς. Πώς σου φαίνεται η αλλαγή αυτή? Πάρα πολύ καλή. Ήρθε μια μέρα εκείνος ο κύριος εκεί πέρα, ο καλοκαιρινός, Κώστας καλοκαιρινός, μου είπε ένας φίλος μου να ρίξουμε εδώ πέρα χώμα για να γυρίσουμε την κλίση του εδάφους. Το λέω στον Καραμάνο έτσι και έτσι λέω. Το καλοκαιρινός και μου είπε που του είπε ένας φίλος του να ρίξουμε χώμα να γυρίσουμε την κλίση. Μου λέει ο Καραμάνος, χαζομάρες. Δεν πάμε τη σκηνή, μου λέει από κάτω. Εγώ για πλάκα το είπα. Αλλά μια χαρά βγήκε, όχι, είναι πολύ πιο όμορφο. Όχι, δεν κατάλαβες τι μου λέει. Τι είπες τώρα, μου λέει. Το έχουμε. Σε 3 μέρες μου λέει θα. Τι λες, ρε Γιάννη, του λέω, κάτσε, ηρέμησε, λέω, πλάκα κάνω. Μωρέ, 3 μέρες είναι να κουνήσουμε τη σκηνή από εδώ να την πάμε από εκεί. Δεν υπάρχει αυτός ο άνθρωπος. Γιάννη, σε πόσες μέρες το έκανες αυτό? Έφαγε ένα μήνα. Έφαγε ένα μήνα, εντάξει. Κοίτα, ένα μήνα έφαγε επειδή ψιλοβαριόταν ανάμεσα. Είχε να κάνει και άλλα πράγματα. Αν το έπαιρνε μόνο κοπανιά, σε μια εβδομάδα το είχε τελειώσει. Κάπου εκεί. Φέτος είναι το πρώτο φεστιβάλ που είμαι αγχωμένος λίγο, γιατί είναι το πρώτο φεστιβάλ που μας βρίσκει χρεωμένους. Ναι. Πέρυσι, ό,τι λεφτά βγάλαμε το φεστιβάλ, αγοράσαμε καινούργια φώτα. Φέτος, για να γίνει όλη αυτή η δουλειά, έχουμε χρεωθεί. Θα τα βγάλουμε, εντάξει, πιστεύω. Δεν έχουμε με τα λίγα λεφτάκια αυτά που μαζεύουμε, θα τα απεξέλθουμε σε αυτά που πρέπει. Είναι γνωστό ότι εμείς δεν παίρνουμε ούτε επιχορηγήσεις, ούτε από δήμους, ούτε από τους γνωστούς
φίλα ανθρώπους εδώ πέρα. Παρ' όλα αυτά ο κόσμος μας είχε αγκαλιάσει και Ναι. πρέπει να πούμε ένα μεγάλο ευχαριστώ. Ακριβώς. Και τώρα θα το πούμε προκαταβολικά το ευχαριστώ. Ναι, 6 χρόνια Γιατί το λέμε έχουμε συνέχεια αισθανθεί μετά. την αγάπη του κόσμου, κάθε χρόνο και περισσότερη, γιατί όταν δείχνεις μια συνέπεια και μια σοβαρότητα σε αυτό που κάνεις, αυτό ανταμείβεται. Και νομίζουμε ότι και φέτος έτσι θα πάει, ρωτάνε με ενδιαφέρον τι θα κάνετε φέτος, όπου και να βρεθούμε μας ρωτάνε. Και νομίζω ότι τελικά πραγματικά αυτό είναι που έχει σημασία. Αυτό που μας δίνει περισσότερη δύναμη είναι η αγάπη του κοινού. Και αυτή νομίζω την έχουμε. Και την έχουμε κερδίσει με τη δουλειά που έχουμε ρίξει όλη αυτή τη δεκαετία και 6 χρόνια τώρα στο φεστιβάλ. Ακριβώς.